πολύ σημαντικό ότι η τέχνη μπορεί να αλλάξει τον άνθρωπο. Η ενασχόληση με την τέχνη ήταν ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα που έκανε να τη βοηθήσει να φτιάξει τη ζωή της διαφορετικά. Οι εθισμοί από την εποχή της νεωτερικότητας μέχρι και σήμερα έχουν παρουσιαστεί συστηματικά ως ατομική παρέκκληση και αδυναμία της βούλησης, ως έλλειψη πειθαρχίας, ως παθολογία που ανήκει σε κάποιον άλλον, τον παρεκκλίνοντα, τον επικίνδυνο, τον ευάλωτο άνθρωπο που πρέπει ως στιγματισμένος να επιτηρηθεί, να αστυνομευτεί ή ακόμα και να εξαφανιστεί από το δημόσιο χώρο. Αυτές οι αφηγήσεις, αντί να αντικατοπτρίζουν την αλήθεια, μας προστατεύουν από αυτήν. Δεν μιλούν για τη μοναξιά, την απώλεια νοήματος, τη φτώχεια, τις έμφυλες και φιλετικές σχέσεις καθυπόταξης, την τροπή του σώματος που κουβαλά τη βία των θεσμών και των τραυμάτων. Δεν μας λένε τι σημαίνει να επιβιώνεις σε έναν κόσμο που σε έχει ήδη καταδικάσει και κυρίως δεν μας λένε τι σημαίνει να ξαναρχίζεις. Σε αυτό ακριβώς το σημείο παρεμβαίνει το βιβλίο της Ζωηζόντου, Performing Recovery, Addiction, Vulnerability and the Ethics of Representation. Βασισμένο σε μια πολύχρονη εμπειρία θεατρικών εγχειρημάτων με άτομα σε διαδικασία απεξάρτησης, το βιβλίο μας προκαλεί να εγκαταλείψουμε τις βολικές έννοιες με τις οποίες συνήθως μιλάμε για τον εθισμό και τη ζωή μετά από αυτόν και μας καλεί να δούμε την ευαλωτότητα όχι ως αδυναμία ή παθητικότητα, αλλά ως μια ριζική μορφή γνώσης, σχέσης και πολιτικής δράσης. Μέσα από το θέατρο και τις παραστατικές τέχνες, οι άνθρωποι εμφανίζονται ως δημιουργοί, ως σώματα που μιλούν, ως φορείς μνήμης, ως άνθρωποι που μετατρέπουν το τραύμα από θέαμα σε κοινό πεπρωμένο. Εδώ βρίσκεται και το πλέον ριζοσπαστικό στοιχείο του βιβλίου. Η τέχνη δεν συνιστά απλώς μέσο έκφρασης, αλλά τον χώρο όπου οι κυρίαρχες αναπαραστάσεις του εθισμού μπορούν να διαλυθούν. Η ντροπή γίνεται φωνή, η απομόνωση γίνεται κοινότητα και η ευαλωτότητα γίνεται μια μορφή δύναμης. Σήμερα το Madin Greece συνομιλεί με τη Ζωηζόντου για το θέατρο, την επανένταξη, το στίγμα, το σώμα και την πολιτική της φροντίδας και της ορατότητας. Για το τι σημαίνει να ανεβαίνει κανείς στη σκηνή για να διεκδικήσει την ανθρωπιά του μέσα σε έναν κόσμο που συχνά του την αρνείται. Ελπίζουμε να απολαύσετε αυτή τη συζήτηση με τη Ζωή και ελπίζουμε να αποτελέσει πηγή έμπνευσης για ανάλογα καλλιτεχνικά εγχειρήματα που σπάνε τα τείχη του στίγματος και των διακρίσεων. Γεια σου Ζωή, τα καταφέραμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι στο Madin Greece. Είναι πολύ σημαντική ευκαιρία για μας να μιλήσουμε για τη δουλειά σου και για το έργο που έχεις κάνει τα χρόνια αυτά που ασχολείσαι με το θέατρο και τις παραστατικές τέχνες. Νομίζω είναι πολύ σημαντικό για τον κόσμο που δεν ξέρει τη δουλειά σου στην Αγγλία και στην ξενόγλωση βιβλιογραφία. Θέλω να μας πεις λίγο για το προσωπικό σου κομμάτι, για το προσωπικό σου ταξίδι, πώς ξεκίνησες από τη Ζάκυνθο και έφτασες να διδάσκεις θέατρο και παραστατικές τέχνες στην Αγγλία. Ευχαριστώ Νίκο. Πάντα με ενδιαφέρει το κοινωνικό κομμάτι του θεάτρου. Η δυνατότητά του να δημιουργεί τρόπους συνάντησης ανθρώπων, ακόμα και ένας τρόπος να δημιουργηθεί ένας διάλογος ανάμεσα στους ανθρώπους, τόποι συνάντησης. Αν θέλεις, εδώ που με βοήθευε παραπάνω, ήταν η δυνατότητα να δίνει φωνή σε ανθρώπους που συχνά δεν ακούγονται. Αυτή ήταν η πλευρά του θεάτρου που πάντα με ενδιέφερε. Όταν λοιπόν σπούδαζα στο Τμήμα Θεατρικών Σπουδών του Πανεπιστημίου της Πάτρας, ήταν ένα κομμάτι που αποφάσισα να ασχοληθώ ιδιαίτερα. Έτσι, μετά την ολοκλήρωση των σπουδών μου στην Πάτρα, επέστρεψα στη γενέτειρά μου τη Ζάκυνθο και ενώ έκανα αιτήσεις σε διάφορα πανεπιστήμια εδώ στην Αγγλία, δούλευα παράλληλα στα σχολεία, δίδασκα θεατρική αγωγή. Ένα από τα σχολεία στα οποία δούλευα ήταν στην περιοχή του Λαχανά, που είναι πολύ γνωστή για το μαζικό τουρισμό, την ηθερινή ζωή, την υπερκατανάλωση αλκοόλ και ναρκωτικών.
Στην καθημερινή μου επαφή με τα παιδιά, ιδιαίτερα της 5ης και της 6ης Δημοτικού, άρχισα να παρατηρώ κάτι που στην αρχή με εντυπωσίασε. Δηλαδή, μέσα από το θεατρικό παιχνίδι και τους αυτοσχεδιασμούς που κάναμε με τα παιδιά, άρχισαν να παριστούν σκηνές με μυθισμένους τουρίστες. Σε σπασμένα αγγλικά δημιουργούσαν καρικατούρες και κωμικές σκηνές. Στην αρχή αυτό μου φάνηκε αρκετά αστείο. Και εμένα μου φάνηκε πάρα πολύ αστείο. Το έκανα screenshot όταν το διάβαζα στο βιβλίο σου αυτό και το έστειλα σε πάρα πολλούς Άγγλους συναδέλφους για να νιώσουν περήφανοι. Ναι, ήταν αρκετά ενδιαφέρον, γιατί άρχισε να με προβληματίζει από την άποψη του ότι όχι ότι απλά αυτές οι εικόνες τους ερχόντουσαν και έβγαιναν μέσα από τη δημιουργικότητα, για το πόσο έντονο ήταν στη ζωή τους αυτές οι εικόνες. Από την άλλη, έξω από το σχολείο και μέσα στο σχολείο, στους διαδρόμους, στη κλειστή κοινωνία της Ακίνθου, ήξερες πολύ καλά ιστορίες ανθρώπων που δυσκολευόντουσαν με τα ναρκωτικά, με την εξάρτηση. Πολλές φορές παιδιά, ήδη γονείς των παιδιών των ίδιων ή οικογενειακά μέλη τους. Και άρχισε να με προβληματίζει αυτή η αντίφαση. Δηλαδή, από τη μια πλευρά έχεις μια κοινωνία που στηρίζεται πάρα πολύ οικονομικά στον τουρισμό, στην υπερκατανάλωση και υπάρχει αυτό που υπάρχει να ονόμαστε η κανονικοποίηση της κατανάλωσης, δηλαδή κάτι που θεωρείται κάτι φυσιολογικό, μια καθημερινότητα. Αυτό κάνεις, βγαίνεις και πίνεις. Και από την άλλη, έχεις άτομα τα οποία δυσκολεύονται με τα ναρκωτικά και ζουν στην απομόνωση, στην ντροπή και στις τύψεις. Υπάρχει δηλαδή, η κοινωνία δεν μιλάει γι' αυτό, είναι πάντα κυκλισμένο των θυρών. Σε όλο αυτό το πεδίο δεν υπήρχε, τουλάχιστον για μένα, στα 22 μου χρόνια, κάποια εικόνα για την ανάκαμψη. Δεν είχα γνωρίσει ποτέ ή δεν ήξερα πώς μπορεί κάποιος να θεραπευτεί από όλο αυτό. Ώσπου γνώρισα τη Μαρία, την ονομάζω Μαρία, δεν είναι το κανονικό της όνομα, μια γυναίκα στην ανάκαμψη, που τη θεωρώ την πρώτη μου δασκάλα. Η Μαρία ήταν χρόνια, δυσκολευόταν με την ηρωίνη. Όταν την γνώρισα ήταν σε πολύ καλή φάση στην ανάκαμψη και της άρεσε πάρα πολύ το θέατρο, γι' αυτό άρχισαμε και συζητούσαμε και μου είπε κάτι πολύ σημαντικό, ότι η τέχνη μπορεί να αλλάξει τον άνθρωπο. Η ενασχόληση με την τέχνη ήταν ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα που έκανε να τη βοηθήσει να φτιάξει τη ζωή της διαφορετικά. Και έτσι άρχισα αυτή λοιπόν η απορία, η περιέργεια για την ανάκαμψη, άρχισε να με ακολουθεί, άρχισε να παρατηρώ περισσότερο γύρω μου και είδα ότι στην τέχνη αυτή η αντίφαση επικρατούσε. Δηλαδή, από τη μία είχες ταινίες, βιβλία, θεατρικά, που ή έδειχνα μια ρομαντικοποίηση της χρήσης ή μια δαιμονιοποίηση της εξάρτησης. Τα λίγα παραδείγματα που υπήρχαν σχετικά με άτομα στην ανάκαμψη παρουσιαζόταν πολύ απλοϊκά. Σταμάτα να παίρνεις, φτιάξε τη ζωή σου. Έτσι, όταν μετακόμισα στο Μάντσεστερ, αποφάσισα να έρθω στο Μάντσεστερ να κάνω το μεταπτυχιακό μου, στο εφαρμοσμένο και κοινωνικό θέατρο, είχα την τιμή να έχω απόψε μου τον James Thompson, ένας πολύ βραβευμένος καθηγητής του εφαρμοσμένου κοινωνικού θεάτρου. Το μεταπτυχιακό ήταν πολύ πρακτικό, δηλαδή ασχοληθήκαμε πάρα πολύ με το να πηγαίνουμε σε κοινότητες να κάνουμε θέατρο. Κάναμε θέατρο στις φυλακές, σε κέντρα στέγων, με άτομα που ήταν στο ρίσκο παραβατικής συμπεριφοράς. Και εκεί πολύ συχνά η εξάρτηση ήταν μεγάλη θεματολογία. Δηλαδή πολλά από τα άτομα που βρισκόντουσαν σε αυτά τα κέντρα είχαν θέμα εξάρτησης. Παράλληλα, όταν έβγαινα στην στενή ζωή του Μάντσεστερ, παρατήρησα την άλλη αντίφαση, την κανονικοποίηση της χρήσης. Και ήταν μια σκέψη που κάποια στιγμή τη συζητήσαμε με τον James. Του λέω, James, ενώ υπάρχει εξάρτηση τόσο έντονα στα περιβάλλοντα στα οποία λειτουργούμε και κάνουμε θέατρο, γιατί κανείς δεν ασχολείται με την ανάκαμψη και πώς η ανάκαμψη μπορεί να βοηθήσει, η τέχνη μπορεί να βοηθήσει τα άτομα στην ανάκαμψη. Και εκεί μου είπε, γιατί μην το κάνεις εσύ αυτό, θέλεις να μείνεις, να κάνουμε μαζί το διδακτορικό. Και έτσι ξεκίνησε η πορεία μου.
Ένα από τα σημαντικές ερωτήσεις που είχα ήταν η τέχνη όχι ως θεραπεία. Είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι αυτή η μορφή θεάτρου που ασχολούμαι εγώ δεν είναι θεραπευτικό. Πώς η απλή ενασχόληση με την καλλιτεχνική πράξη μπορεί να βοηθήσει τα άτομα στην ανάκαμψη. Ιδιαίτερα με ενδιαφέρει η έννοια της ορατότητας, της αναδιαμόρφωσης της ταυτότητάς τους και γενικότερα η αμφισβήτηση του στίγματος. Και έτσι ξεκίνησε η πορεία μου. Και το κομμάτι γύρισε κάποια στιγμή στην Ελλάδα, πότε δούλεψε με το 18 άνω και τα project που τρέχατε τότε? Ναι, στις αρχές του διδακτορικού μου, η διατριβή μου ήθελα να κάνω μια συγκριτική μελέτη ανάμεσα σε Αγγλία και Ελλάδα. Και την περίοδο 2007-2008 είχα τη μεγάλη τιμή να μπορέσω να παρακολουθήσω τις πρόβες και τις συναντήσεις της θεατρικής ομάδας του 18 άνω. Με τους υπέροχους εμψυχωτές, δραματοθεραπευτές, τον Παναγιώτη Ζαγανιάρη και τη Σοφία Πετροπούλου. Η θεατρική ομάδα του 18 άνω συχνά έκανε παραστάσεις. Και συχνά οι παραστάσεις αυτές ήταν βασισμένες σε κάποιο θεατρικό κείμενο. Στη φάση αυτή που ήμουν εγώ εκεί και τους παρακολουθούσα, δούλευαν πάνω στις Επιμενίδες του Αισχύλου. Το 18 άνω για μένα είναι πραγματικά από τις πιο σημαντικές μου εμπειρίες. Με σημάδεψε πάρα πολύ στον τρόπο που αντιλαμβάνομαι το θέατρο. Πάντα επιστρέφω, αν θέλεις, σε αυτή τη χρονιά που δούλεψα μαζί τους, για δύο βασικούς λόγους. Το πρώτο ήταν ο τρόπος που δούλευα με τα άτομα στο κομμάτι της συνδημιουργίας. Δηλαδή, έδινε το κείμενο που είχαν επιλέξει στους συμμετέχοντες και τους έλεγα, διάβασέ το και έλα στην επόμενη συνάντηση να διεκδικήσεις το ρόλο που θέλεις. Που για μένα αυτό δούλευε πάρα πολύ σε δύο επίπεδα. Και στο επίπεδο της συνδημιουργίας, ότι υπήρχε μια πολύ δημοκρατική σχέση ανάμεσα στον ψυχωτή και στον συμμετέχοντα, αλλά και στο συμβολικό επίπεδο, δηλαδή αν μπορέσεις να διεκδικήσεις το ρόλο σου στη θεατρική ομάδα, πώς μπορεί αυτό να σε βοηθήσει να διεκδικήσεις το ρόλο στην κοινωνία. Βέβαια αυτό υπήρχε και ήταν αρκετά δύσκολο. Δηλαδή, θυμάμαι έλεγα στον Παναγιώτη και στη Σοφία, δηλαδή αν έρθουν όλοι και πούνε ότι είναι ωραίστης, πώς θα γίνει? Μην αγχώνεσαι, μου έλεγαν, θα βρούμε τρόπο. Μέσα από τη συζήτηση με τα παιδιά. Και τελικά, όταν ήρθαν να διεκδικήσουν το ρόλο τους, ήταν πάρα πολύ όμορφο και σημαντικό να βλέπεις αυτά τα άτομα πόσο πολύ ήθελαν να πάρουν αυτό το ρόλο. Στο επίπεδο της παράστασης όμως, εκεί ήταν ακόμα πιο ενδιαφέρον η δουλειά τους. Γιατί οι παραστάσεις είχαν πολύ έντονη πολιτική αντίληψη. Γινόταν με τέτοιο τρόπο ώστε τα άτομα να πούνε, κοιτάξτε, εμείς είμαστε εδώ, διεκδικούμε τη φωνή μας, την ορατότητά μας και διεκδικούμε μια πολύ σημαντική θέση στην κοινωνία. Η κοινωνία μπορεί να μάθει πολλά από εμάς. Δεν είμαστε απλά άνθρωποι του περιθωρίου. Είμαστε εδώ, έχοντας αυτή τη γνώση που θέλουμε να τη μοιραστούμε. Για μένα επίσης ήταν ένα πολύ σημαντικό, η πρώτη φορά που συνειδητοποίησα πραγματικά τη δύναμη της τέχνης. Γιατί έλειψα ότι στις παραστάσεις αυτή η ενέργεια υπήρχε στο κοινό. Δεν μπορώ να σου πω ότι άλλαζαν νόμοι όλοι και ότι το στίγμα, αφισβητούσα το στίγμα, αλλά μπορώ να σου πω ότι έβλεπα πραγματικά ανθρώπους να συγκινούνται από αυτό που έβλεπα. Και είναι το πρώτο κομμάτι, νομίζω, στην κοινωνική επανένταξη των ανθρώπων. Διαβάζοντας το βιβλίο που δημοσίευσες πριν μερικούς μήνες, Performance Recovery, υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση πάνω στο κομμάτι των ιστοριών που χρησιμοποιούν τα έργα τα οποία ετοιμάζατε, οι δραστηριότητες οι οποίες κάνατε, δεν είναι απαραίτητα όλα η εκτέλεση ενός συγκεκριμένου έργου. Πόσο σημαντικό είναι μέσα το θέατρο για τα άτομα που είναι σε αυτή τη διαδικασία της απεξάρτησης και της ανάκαμψης να δημιουργήσουν νέες ιστορίες και για τον εαυτό τους και για τον εθισμό? Ναι. Δύο είναι οι λέξεις κλειδιά που επαναλαμβάνονται στην έρευνά μου. Η έννοια της ταυτότητας και το ανήκει.
Πιστεύω ότι πολλά άτομα όταν που είναι στην εξάρτηση κάπως στενεύει, αν θέλει, η ταυτότητά τους, κλείνεται. Στην έννοια του εξαρτημένου, στην ταυτότητα του εξαρτημένου. Και αυτό πολλές φορές, ακόμα και όταν βρίσκονται στην ανάκαμψη, πολλές φορές αυτοπροσδιορίζονται μέσα από την εξάρτηση. Και αυτό δεν τους δίνει τη δυνατότητα να δουν τον εαυτό τους με το μεγαλύτερο εύρος. Δουλεύοντας μέσα από το θέατρο, επειδή τις περισσότερες φορές δεν χρησιμοποιούμε τις προσωπικές ιστορίες, δεν λέμε ποιος είσαι ο Νίκος, πες μου για την εξάρτηση. Έχεις πολλές, όπως όλοι μας. Πάντα δουλεύουμε στο κομμάτι το συμβολικό. Αυτό τους δίνει τη δυνατότητα, πιστεύω, να δουν τον εαυτό τους και τις εμπειρίες τους από άλλο πρίσμα. Και βοηθάει πολύ να κατανοήσουν τον εαυτό τους ως ένα άτομο που έχει αξία. Οι εμπειρίες του είναι σημαντικές. Θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά ένας από τους συμμετέχοντες, τον Πογιάννη, που μου είπε ότι μέσα από την καλλιτεχνική δημιουργία έχω καταλάβει ότι δεν είμαι απλά ο Γιάννης ο εξαρτημένος. Είμαι ένας άνθρωπος με πολύ σημαντικές εμπειρίες. Και αυτό, όταν μπορώ να τις εκφράσω μέσω της τέχνης, δημιουργεί κάτι πολύ όμορφο. Πολλές φορές επίσης έχω διαπιστώσει ότι στη διαδικασία της θεραπείας πολλά από τα άτομα εστιάζουν στο μέλλον τους. Αλλά πιστεύω ότι πολλές φορές είναι όμορφο μέσα από την τέχνη να τους θυμίσει και ποιοι ήταν πριν. Και ειδικά μέσα από το παιχνίδι και τη δημιουργικότητα. Και πολλές φορές λένε, θυμάμαι πώς ήμουν πριν. Και αυτό δημιουργεί μια πολύ όμορφη αίσθηση της ταυτότητας του ποιος ήμουν και πού πάω. Η δεύτερη έννοια, το ανήκειν, επίσης πολλά άτομα στην εξάρτηση νιώθουν ότι ζουν στην απομόνωση και αποσυνδέονται κοινωνικά. Πολλά είναι μέλη σε διάφορες θεραπευτικές ομάδες. Πολλά από τους συμμετέχοντες που δουλεύω είναι και συμμετέχουν στα ανώνυμους αλκοολικούς, σε τέτοιου τύπου ομάδες. Αλλά νομίζω το θέατρο είναι διαφορετικό. Διαβοκαλείς να στη δημιουργήσεις και να είσαι σε ομάδα με διαφορετικό τρόπο. Και αυτό τους δίνει την αίσθηση του ανήκει. Ότι ανήκουν κάπου διαφορετικά. Που δεν είναι εξαρτημένοι ή στην ανάκαμψη. Είναι καλλιτέχνες. Και στις ομάδες που δουλεύω εγώ, πολύ συναισθητά δουλεύουμε με αυτό το κομμάτι. Είσαι εδώ, είσαι καλλιτέχνης. Ένα άλλο σημαντικό κομμάτι είναι οι παραστάσεις. Και πώς το να μπορείς να είσαι σε μια σκηνή και να λες την ιστορία σου δημιουργεί αυτή την αίσθηση του ανήκειν πιο δημιουργικά και πιο δυναμικά στην κοινωνία. Αυτό μου δίνει μια πολύ καλή πάσα στο κομμάτι της ευαλωτότητας, που είναι μια πολύ συγκεκριμένη και πολύ χρήσιμη έννοια για να καταλάβει κανείς το βιβλίο σου. Ένα από τα πιο χαρακτηριστικά αποσπάσματα του βιβλίου, το οποίο το μετέφρασα γιατί θεωρώ ότι ήταν πολύ σημαντικό να αναφέρουμε, αν μου επιτρέπεις θα το διαβάσω. Γράφεις, το κενό που επιχειρούσαν να γεμίσουν μέσω της χρήσης ουσιών ήταν στην ουσία το χάσμα που είχε δημιουργηθεί από αυτή την πολυδιάστατη αποσύνδεση. Ωστόσο, όπως εξήγησαν περαιτέρω, το τέλος των σκοτεινών νυχτών φέρνει μαζί του ευαλωτότητα. Την ευαλωτότητα του να βρίσκεται κανείς μαζί με άλλους, την ευαλωτότητα του να ξεκινά ξανά, την ευαλωτότητα του να τα βγάζει πέρα χωρίς τα ναρκωτικά, την ευαλωτότητα της αναζήτησης νοήματος και της διατήρησης ενός νυφάλιου τρόπου ζωής, την ευαλωτότητα της έβρεσης ανεξαρτησίας, όπως η αποκοπή από το κράτος πρόνοιας, τα benefits που έχουμε εδώ, την ευαλωτότητα της αντιμετώπισης του στίγματος και σε σχέση με το συγκεκριμένο εγχείρημα, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, την ευαλωτότητα του να παρουσιάζουν τις ιστορίες τους μπροστά σε κοινό. Επομένως, πώς συνδέεται η ευαλωτότητα του εξαρτημένου υποκειμένου σε σχέση με την ευαλωτότητα του να βρίσκεται στο προσκήνιο και να παρουσιάζει την ιστορία του, να παίρνει τη μορφή, παίρνει το ρόλο μιας άλλης υποκειμενικότητας. Η έννοια της ευαλότητας είναι πολύ πολύπλοκη. Συνήθως, όταν μιλάμε για την ευαλότητα, αυτό που επικρατεί, η έννοια που επικρατεί, είναι η έννοια της αδυναμίας. Ειδικά όταν μιλάμε σε πολιτικά και κοινωνικά πλαίσια, δηλαδή οι ευάλωτες ομάδες, έχει την έννοια ότι πρέπει να τη διαχειριστούμε, να την περιορίσουμε, χρειάζεται δηλαδή
παρέμβαση, φροντίδα και έλεγχο. Όταν είσαι ερευνήτρια σε πλαίσια όπου λειτουργείς με ευάλωτους πληθυσμούς, υπάρχει αυτό το κομμάτι επίσης, το πώς εσύ, η δική σου δυναμικότητα επηρεάζει το να είσαι σε ομάδες. Αλλά όταν δούλευα και ειδικότερα παρακολουθούσα τις δουλειές των Fallen Angels, των χωριθέα του Fallen Angels, άρχισα να αντιλαμβάνομαι πώς διαφορετικά τα άτομα στην ανάκαμψη αντιλαμβάνονται την ευαλότητα. Για αυτούς, η ευαλότητα είναι η ικανότητα το να είσαι ανοιχτός στους άλλους, στη σχέση σου με τους άλλους, πώς να πρέπει να είσαι σε επαφή με τα συναισθήματά σου και να μπορείς να εκθέσεις τα συναισθήματά σου. Δηλαδή, το να είναι της ευαλότητας είναι πολύ συνδεδεμένη με την ανάκαμψη. Αν θέλεις, θεωρώ ότι είναι κάτι το πολύ σημαντικό, γιατί είναι η προϋπόθεση της σύνδεσης. Και όπως ανέφερες και στο το κομμάτι του βιβλίου που διάβασες, είναι πολύ περίπλοκο. Από την μια και είσαι κοινωνικά και πολιτικά ευάλωτος, δεν πρέπει να το αμφισβητήσουμε αυτό. Από την άλλη, τι συμβαίνει με την ευαλότητα στο επίπεδο το ανθρώπινο. Γιατί όλοι είμαστε ευάλωτοι. Αυτό όμως που έχουμε όλοι μάθει να κάνουμε είναι να κρύβουμε αυτή την ευαλότητα. Και το να την αντιλαμβανόμαστε σαν αδυναμία. Η Μπρενέ Μπράουν το έχει διατυπώσει πολύ όμορφο αυτό, λέγοντας ότι η ευαλότητα είναι ο τόπος γέννησης της αγάπης, του ανήκει, της χαράς, του θάρρους και της δημιουργικότητας. Εκεί είναι λοιπόν που βλέπω εγώ αυτή τη συνάντηση, όταν τα άτομα στην ανάκαμψη έρχονται σε επαφή με την τέχνη. Γιατί το να κάνεις τέχνη πρέπει να είσαι ευάλωτος. Πρέπει να είσαι διαθέσιμος, ανοιχτός και σε έναν βαθμό να μπορείς να είσαι σε επαφή με τα συναισθήματά του και να εκφράσεις αυτά τα συναισθήματα. Βεβαίως αυτό παράλληλα είναι και πολύ προβληματικό. Θέλει μεγάλη προσοχή. Δεν μπορούν όλοι οι άνθρωποι να είναι ευάλωτοι στο ίδιο βαθμό. Και ειδικά όταν δουλεύεις με ευάλωτες ομάδες, υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα και ηθική διοντολογία που κάποιος πρέπει να είναι πολύ. Να το έχει υπόψη του. Πρώτον, η έννοια του επανατραυματισμού. Πολύ σημαντικό. Πώς μπορείς να δουλεύεις έχοντας υπόψη την ηθική διοντολογία αυτής της δουλειάς. Δηλαδή, πώς μπορείς να χρησιμοποιήσεις το θέατρο με τέτοιο τρόπο ώστε δεν επανατραυματίζεις κάποιον ή δεν επαναλαμβάνεις τα στερεότυπα και το στίγμα που έχει υποστεί. Δεύτερο, πάρα πολύ σημαντικό, η σχέση εξουσίας. Κάτι που το έχω αντιμετωπίσει πάρα πολύ. Δηλαδή, πρώτον, σαν ψυχότα και ερευνήτρια, είμαι συχνά η μόνη που δεν έχω προσωπική εμπειρία ανάκαμψης. Είμαι μια λευκή γυναίκα ελληνικής καταγωγής και δουλεύω στο πανεπιστήμιο. Δηλαδή, τα προνόμια μου πολλές φορές έρχονται σε αντίκρουση με τα άτομα στα οποία δουλεύω από την άποψη της ηθικής διοντολογίας. Και πόσο σημαντικό είναι να καταλάβει κάποιος πώς μπορούμε λοιπόν να το ελέγξουμε αυτό. Ποιες ιστορίες λέγονται, με ποιο τρόπο, ποιος επιλέγει τι θα πει, πώς θα πει και ποιος αποφασίζει πότε είναι οι κατάλληλες συνθήκες το έργο αυτό να παρουσιαστεί σε ένα κοινό. Πιστεύω ότι δεν είναι πάντα, δεν είναι όλες οι φορές κατάλληλες να παρουσιαστεί ένα έργο στο κοινό. Πρέπει να είσαι πολύ προσεκτικός. Και όταν λες κοινό, τι εννοείς? Υπάρχουν διαφορετικά επίπεδα. Μπορείς να πεις απλά το παρουσιάζω στις οικογένειές μας, εκεί στο κοινό, ή σε θεραπευτές, ή το ανοίγω ευρύτερα. Σε όλα τα επίπεδα, βεβαίως, υπάρχει το πρόβλημα της θεαματικοποίησης του άλλου. Να μην γίνει αυτό ένα θέμα. Να μην γίνει σοου. Του τραύματος και του στίγματος. Και να βρεθεί η ευκαιρία να τα άτομα αυτά να είναι συνδημιουργοί και καλλιτέχνες, να μην είναι τα καημένα τα παιδιά, μπράβο τους. Να είναι πραγματικά, να υπάρχει μια αλλαγή, πολιτική αλλαγή στον τρόπο που βλέπεις σαν θεατής τους συμμετέχοντες. Αυτό λοιπόν νομίζω είναι ότι από τη μία είναι πολύ έτσι, ενδιαφέροντα, από την άλλη υπάρχουν πολλοί κίνδυνοι. Ειδικά ο κίνδυνος της ηθικής διοντολογίας.
Και πώς εσύ, σαν ζωή, 10 λεπτά πριν την παράσταση, πριν την συγκεκριμένη εκτέλεση ενός δρόμενου, πώς διαχειρίζεσαι την ατμόσφαιρα, τι θα συνιστούσε σε κάποιον που μπορεί να θέλει να κάνει την ίδια δουλειά σου στην Ελλάδα? Είναι το πριν που θα σου εξηγήσω, αλλά το πιο σημαντικό είναι το μετά. Στο πριν εννοείται ότι πρέπει να θέσεις πάρα πολύ όμορφα, να προσέξεις πάρα πολύ πώς δουλεύει την ομάδα. Εννοείται ότι στις μέρες που έρχεται πριν την παράσταση πρόβες και συχνά θα βρισκόμαστε όλη τη μέρα μαζί, θα υπάρχει φαγητό, θα κάνουμε κάποιες ασκήσεις να χαλαρώσουμε, θα μιλήσουμε πάρα πολύ για το τι θα γίνει τώρα στη σκηνή. Με τους Fallen Angels που έχω δουλέψει αρκετά και έχουν κάνει πολλές παραστάσεις και σε πολύ μεγάλες σκηνές, όπως είναι η Βασιλική Όπερα του Λονδίνου ή και εδώ πιο κοντά σε εμάς, στο Μάντσεστερ, στο Τσέστερ. Πάντα υπάρχει, πάντα προσπαθούμε πριν τις παραστάσεις τα άτομα να είναι μαζί και να μοιράζονται πώς νιώθουν. Η διαδικασία της παράστασης είναι πολύ σημαντική, γιατί ξαφνικά έρχεσαι σε επαφή, γιατί την άλλη είναι στο full. Αυτό που έχω πατήσει είναι το μετά, η επόμενη μέρα, που είναι πολύ σημαντική. Δηλαδή, ακόμα και αν μιλήσεις με επαγγελματίες καλλιτέχνες, θα σου πούνε το πώς μετά την παράσταση νιώθουν ένα μεγάλο κενό. Που πολλοί το έχουν συνδυάσει με το ίδιο κενό που νιώθουν όταν γίνεται η ουσία, το downer. Και είναι πολύ σημαντικό να υπάρχουν πλαίσια που συναντιέσαι με τα άτομα και τους δίνεις δυνατότητα να έχει μια συνέχεια αυτό το πράγμα. Αν είναι ένα project που απλά σταματάει εκεί, φέρει πολλούς κινδύνους. Και ήδη έχουμε δει σε πολλά προγράμματα ότι πολλά του άτομα υπήρχαν στο ρίσκο του relapse. Γιατί ξαφνικά ανεβαίνεις στο χειροκρότημα, είσαι στα ύψη, πολλές φορές στις παραστάσεις άνθρωποι συγκινούνται, νιώθεις ότι έχεις καταφέρει κάτι πολύ σημαντικό, αλλά δεν υπάρχει κάτι μετά. Και αυτό νομίζω είναι τα πολύ βασικά. Στο απλά theater αυτό ονομάζουμε το legacy, το μετά της παράστασης. Δηλαδή πώς προσπαθείς να υπάρχει συνέχεια σε αυτό. Και συνήθως αυτό που κάνουμε είναι ότι συναντιόμαστε. Και υπάρχει μια πορεία που σιγά σιγά τελειώνει το πρόγραμμα. Ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Μιλώντας για ευάλωτες ομάδες, έχεις κάνει πάρα πολλή δουλειά με γυναίκες και είχες κάνει και το project που λεγόταν Pink Flamingos, αν δεν κάνω λάθος, το οποίο είχε με βάση το θέμα της μητρότητας. Θέλω να περιγράψεις λίγο το project και γενικά την εμπειρία σου δουλεύοντας με την γυναικεία εμπειρία της απεξάρτησης και της ανάκαμψης. Συνήθως τα προγράμματα που δούλευα ήταν μεικτά. Όμως αυτό που παρατήρησα ήταν ότι οι γυναίκες δυσκολευόντουσαν παραπάνω και στο πρακτικό κομμάτι. Πολλές από τις γυναίκες ήταν μητέρες, άρα δεν μπορούσαν πάντα να είναι στις πρόβες, γιατί έπρεπε να αναλάβουν τα παιδιά. Μιλάω πάρα πολύ για την έννοια της ορατότητας. Πολλές από τις γυναίκες δεν ήθελαν να είναι ορατές, γιατί δυσκολευόντουσαν και στις φάσεις με το θέμα της πρόνοιας και τα παιδιά τους. Και φοβόντουσαν πάρα πολύ το στίγμα, το παραπάνω στίγμα. Δεν θέλω να με δουν οι γονείς των παιδιών, στο σχολείο των παιδιών μου. Δεν θέλω να με δουν οι άνθρωποι, οι συναδελφοί μου. Υπήρχε πάρα πολύ έντονο το κομμάτι αυτό. Πολλές από αυτές επίσης είχαν βιώσει ενδοοικογενειακή βία. Άλλο ένα κομμάτι που τους οδηγούσε στο να είναι να μην θέλουν να είναι ορατές, γιατί δεν ήθελαν σαν θύματα που ήταν οι συντρόφοι τους να τους βρουν. Ναι. Υπάρχει τεράστια πολυπλοκότητα στην εμπειρία της απεξάρτησης. Και τι κάνατε στο Pink Flamingos, ποιες ήταν οι βασικές δραστηριότητες? Θα σου πω από την αρχή, το Pink Flamingos και το όνομα και όλο αυτό ήρθε από μια δική μου ανάγκη. Όταν ήμουν σαν δημητρότητα, συνειδητοποίησα πόσο πολύ η ταυτότητα μιας γυναίκας αλλάζει. Και πόσο πολύ κλείνει αν θες το περιθώριο να μπορείς να κάνεις πράγματα που πριν μπορείς να κάνεις για τον εαυτό σου.
Και αυτό με οδήγησε να έρθω σε επαφή με ένα κέντρο απεξάρτησης και να δουλέψουμε αποκλειστικά με γυναίκες που ήταν μητέρες. Στο πλαίσιο του προγράμματος που κάναμε ήταν πολύ συγκεκριμένο, δεν θα υπήρχε παράσταση. Δουλέψαμε πάρα πολύ με journaling, δηλαδή με ποίηματα, κάναμε κολλάζ και πάντα η θεματική που ασχοληθήκαμε ήταν για της φροντίδας. Πώς μπορείς να φροντίσεις εσύ τον εαυτό σου. Και είδα ότι αυτό που ήταν πολύ όμορφο από την ομάδα ήταν πώς συνδέθηκαν μεταξύ τους με διαφορετικό τρόπο. Οι φιλίες που δημιουργήθηκαν μεταξύ τους. Και πώς συνδέθηκαν όχι μόνο μέσα από την πορεία της ανάκαμψης, αλλά πώς συνδέθηκαν και σαν γυναίκες. Να βρουν την ταυτότητά τους σαν γυναίκες. Και την έννοια της φροντίδας σαν γυναίκες. Δηλαδή πολλές αυτές πλέον βρίσκονται και πηγαίνουν και κάνουν μασάζι, πάνε σε θέατρο, πλέον το θέατρο. Και ήταν πολύ όμορφο να δημιουργηθεί αυτή η έννοια της ομάδας για αυτές. Και προφανώς υπάρχει και η άλλη διάσταση που γενικά το θέατρο υπάρχει ένα στίγμα σε σχέση με άνδρες, ειδικά ετεροφιλόφιλους άνδρες, να ασχολούνται με το θέατρο και το παλιό στίγμα του θεατρίνου. Έχεις δει διαφορές στον πληθυσμό αυτόν σε σχέση με τον τρόπο με τον οποίο ανήκει? Αυτό που παρατηρήσαμε με τους άντρες είναι ότι γενικότερα η έναρξη είναι δύσκολη. Να τους πεις να έρθουν. Εκεί βέβαια υπάρχει και το στερεότυπο της τέχνης και του θεάτρου ειδικότερα. Θα μας βάζει να κάνουμε τα δέντρα. Εγώ δεν θέλω να έρθω να κάνω θεατρικό. Έχω πολύ δράμα στη ζωή μου. Όλα αυτά τα ταμπού που ακούς. Και γενικά, σε ένα από τις πολλές πρώτες μου δημοσιεύσεις, είχα γράψει πολύ για πόσους καφέδες είχα πιει, να μπορέσουν να τους κάνουν να πιστευτούν και να έρθουν, να συμμετέχουν στο θεατρικό παιχνίδι και αυτά. Μόλις έρχονται μετά, τους αρέσει πάρα πολύ, επειδή έχουν δουλέψει με την έννοια της ευαλότητας και επειδή έχουν έτσι μια διαδικασία που θέλουν να είναι ανοιχτοί και να δοκιμάσουν για πράγματα. Επίσης, εδώ έχει σημασία και για του σώματος, ότι πολλοί και οι γυναίκες και οι άνδρες, αλλά πολλοί αναφέρουν το πόσο νιώθουν αποσυνδεμένοι από το σώμα τους. Πολλοί νιώθουν ότι τύψεις απέναντι το σώμα τους, ότι το έχουν τραυματίσει, το έχουν εγκαταλείψει και βγαίνοντας από όλο αυτό έχουν πολύ την ανάγκη να το φροντίσουν. Τρώνε καλά, κάνουν γυμναστική και πιστεύω μέσα από τη δημιουργικότητα και το θέατρο και το χορό ιδιαίτερα δημιουργείται άλλη σχέση με το σώμα. Σε αυτό έχει παίξει πολύ μεγάλο ρόλο, πιστεύω, το χοροθέατρο, το Fallen Angels, που δουλεύουν πάρα πολύ με το χορό και την κίνηση. Ειδικά ο Paul Baskitzer, ο κατευθυντικός διευθυντής, ο οποίος είναι και επαγγελματίας χορευτής και άτομο στην ανάκαμψη. Και θυμάμαι, ήταν πάρα πολύ ξεκάθαρος ότι αυτή η δουλειά πρέπει να είναι σχεδόν επαγγελματική. Ναι, σχεδόν επαγγελματική, αλλά επειδή ο ίδιος είναι άντρας, τραβάει τους άντρες περισσότερο. Και βασικά ο Πολ έχει μιλήσει πάρα πολύ γι' αυτό, για το πώς νιώθηκε πολύ στιγματισμένος επειδή έκανε μπαλέτο, παρά ότι είναι στην ανάκαμψη. Και θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά που σε πολλές από τις πρόβες φέρνει φωτογραφίες από τον καιρό που ήταν χορευτής επαγγελματίας και έχει χορέψει στις μεγαλύτερες σκηνές του κόσμου. Και ήταν με το κλασικό, τα ρούχα του μπαλέτου και τους φαίνεται πολύ περίεργο όλο αυτό. Πιστεύω ότι ο Πολ έχει ιδιαίτερο τρόπο να μιλάει για το recovery και να μπορεί να φέρνει τους άντρες σε επαφή με το σώμα του μέσα από την κίνηση. Και αυτό νομίζω λειτουργεί πάρα πολύ, γιατί ειδικά οι άντρες δυσκολεύονται, όπως ξέρουμε, και στο να εκφράσουν τα συναισθήματά τους. Μέσα από το χορό και την κίνηση βρίσκουν έναν άλλο τρόπο να εκφραστούν. Και μερικές φορές τα λόγια δεν ακούν, η αφήγηση δεν αρκεί. Και νομίζω το σώμα και ο χορός μπορεί να προσφέρει διαφορετικό τρόπο έκφρασης. Ναι. Τώρα, έχεις δημοσιεύσει αυτό το βιβλίο, το Performing Recovery, Addiction, Vulnerability and the Ethics of Representation. Θα βάλουμε link στο βίντεο από κάτω.
Ποια είναι τα μελλοντικά σχέδια της ζωής, τι σχεδιάζεις? Πολύ σημαντική ερώτηση αυτή. Κοίταξε, Νίκο, νομίζω ότι αυτή τη στιγμή στην Αγγλία συμβαίνει κάτι πολύ ενδιαφέρον. Υπάρχει ένα κίνημα γύρω από τη δημιουργικότητα και το recovery. Υπάρχει το network, το Addiction Recovery Network, που είναι πάνω από 40 οργανισμοί σε αυτό. Αλλά βλέπω ότι αυτό αρχίζει και γίνεται και παγκόσμια. Δηλαδή, πολύ συχνά έρχονται σε επαφή μαζί μου ομάδες από τις ΗΠΑ, την Αυστραλία. Πρόσφατα γνώρισα μια ομάδα από τη Νέα Ζηλανδία και νομίζω ότι σιγά σιγά αυτό αυξάνεται. Αυτή την περίοδο συνεργάζομαι με το Everyman Theatre στο Liverpool. Ένα από τα πράγματα που κάνουμε είναι να ανοίξουμε το θέατρο σε ανθρώπους στην ανάκαμψη. Έχουμε μια εκδήλωση την άλλη εβδομάδα, 9 Ιουλίου, στην οποία είναι μια γιορτή της ανάκαμψης. Διαφορετικές ομάδες που δουλεύουν καλλιτεχνικά με άτομα στην ανάκαμψη έχουν την ευκαιρία να έρθουν και να παρουσιάσουν το έργο τους. Και αυτό νομίζω ότι δημιουργεί μια πολύ μεγάλη, όχι απλά γιορτή της ανάκαμψης, αλλά η ορατότητα των ανθρώπων μέσα από την τέχνη. Είναι πολύ σημαντικό. Αυτό που θέλω να κάνω, το επόμενο βήμα μου, είναι να ασχοληθώ περισσότερο με νέους. Εδώ στο Liverpool, στην περιοχή που είμαστε, υπάρχει τεράστιο πρόβλημα αυτή τη στιγμή με την κεταμίνη. Ναι. Και είναι νομίζω πολύ δύσκολο να συνειδητοποιείς ότι σε μια πόλη που έχει 4-5 θέατρα, τόσους πολλούς πολιτιστικούς φορείς, τα νέα παιδιά είναι απομονωμένα και χρησιμοποιούν ένα ναρκωτικό που ουσιαστικά τι κάνει, τίποτα, σε κλείνει. Οπότε. Σου καταστρέφει το σώμα. Και το σώμα, ναι. Οπότε σε συνεργασία και με το Underhay, το νοσοκομείο παιδιατρικής, και με τους φορείς, τους τοπικούς φορείς, ετοιμαζούμε ένα καινούριο πρόγραμμα. Και αυτό που θα κάνουμε είναι ότι δεν θα ασχοληθούμε καθόλου με τα ναρκωτικά, θα είναι καθαρά να φέρουμε τα παιδιά σε επαφή με την τέχνη. Αυτό θα κάνω το επόμενο βήμα. Τέλεια σχέδια και ανυπομονούμε να τα δούμε και στο χαρτί και στην ζώσα εμπειρία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ζωή, για αυτή την ευκαιρία να μάθουμε περισσότερα για το θέατρο και το έργο σου και αναμένουμε τα ακόμα καλύτερα. Ευχαριστώ πολύ.